Τελειώνοντας τις σπουδές μου σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΗ. Με συγκίνηση και χαρά ορκίστηκαν οι 95 απόφοιτοι του Τμήματος Διοίκησης Συστημάτων Εφοδιασμού του ΤΕΗ Στερά στη Θήβα. Το τμήμα ιδρύθηκε το 2005. Παρέχει σε περισσότερους από 1.100 φοιτητές τα απαραίτητα θεωρητικά και εργαστηριακά μαθήματα προκειμένου να αποκτήσουν τις γνώσεις και ικανότητες εκείνες στην εφοδιαστική διοίκηση, Logistics Management. Το τμήμα συνεργάζεται και με τις παραγωγικές επιχειρήσεις και οργανισμούς που εδρεύουν στις βιομηχανικές περιοχές σχηματαρίου Ινοφύτων αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Αττικής. Στοχεύει στην προαγωγή της έρευνας, καθώς με την λειτουργία των εργαστηρίων συμβάλλει στην ενίσχυση της ερευνητικής προσπάθειας όλων των μελών του διδακτικού προσωπικού, καθώς και στη δημιουργία προϋποθέσεων για διευρυμένη συμμετοχή και των φοιτητών. Το τμήμα επιδεικνύει από τους υψηλότερους δείκτες απασχολησιμότητας μεταξύ των τμήματων ΑΕΗ και εκτιμάται ότι στο μέλλον οι προοπτικές απασχόλησης των αποφύτων θα είναι ακόμη καλύτερες, καθώς σύμφωνα με πρόσφατες έρευνες το επάγγελμα του στελέχους Logistics θεωρείται ένα από τα 10 επαγγέλματα με την υψηλότερη ζήτηση. Το ΤΕΗ της Θήβας μέχρι στιγμής είναι περίπου 1.400 άτομα και από τα 1.400 άτομα έχουμε γύρω στους 98 αποφύτους. Το Τμήμα Διοίκησης Συστημάτων Εφοδιασμού είναι ένα από τα λίγα τμήματα που έχει καταφέρει να αξιολογηθεί από εξωτερικούς αξιολογητές μέσω της διαδικασίας της ΑΔΥΠ. Έχει συνεργασίες τόσο με ευρωπαϊκά προγράμματα όσο και εθνικά προγράμματα. Έχουμε φτιάξει ένα δίκτυο επιχειρήσεων οι οποίες επιχειρήσεις βοηθούν στην αποκατάσταση και στην απασχολησιμότητα των φοιτητών μας, και είναι ένα τμήμα το οποίο έχει πολύ δυναμική και ελπίζουμε ότι μαζί με τη βοήθεια της τοπικής κοινωνίας και της διοίκησης του ΤΕΗ Στερεάς Ελλάδας έχουμε ένα πολύ ευίωνο μέλλον. Το τμήμα ξεκίνησε τη λειτουργία του το 2005. Αισίως φτάσαμε σε ένα σημείο και είμαστε στην ευχάριστη θέση σήμερα να υπάρξει η απονομή των πτυχίων των πρώτων 95 πτυχιούχων. Φιλοδοξούμε στο μέλλον να είναι τα παιδιά και περισσότερα στις τελετές αυτές και συντομότερες από την άποψη χρόνου, να γίνονται δηλαδή σε περιοδικά διαστήματα κάθε έτος τουλάχιστον, όπως έχουμε σκεφτεί. Να είστε αξιοκράτες, να είστε δίκαιοι και να παλεύετε με στόχους τους οποίους θα βάζετε και θα επιτυγχάνετε. Εγώ σας εύχομαι, για να σας κουράσω, καλή αρχή στη νέα σας ζωή, συγχαρητήρια στους γονείς, συγχαρητήρια σε εσάς που βοηθήσατε, συγχαρητήρια στους καθηγητές σας που κατάφεραν και έφτασαν μέχρι εδώ, και καλή συνέχεια σε κάθε προσωπική και ατομική και οικογενειακή ευτυχία. Μην το βάζετε κάτω, οπότε θα σας πει κάποια πράγματα. Αυτά ισχύουν, ίσως και χειρότερα. Όμως η προσωπικότητά μας, η αξιοπιστία μας, αυτό το οποίο είμαστε ο καθένας μας, η καθεμιά μας στη ζωή και το δείγμα που θα δώσουμε, όπως το δώσουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να το δώσουμε, το λέω και στα παιδιά μου και το λέω και σε εσάς και το λέω με πολύ αγάπη, σας κοιτάω στα μάτια, είναι το μήνυμα των καιρών. Έχουμε δυνατότητες σαν χώρα, έχουμε δυνάμεις σαν χώρα και πρέπει όλες και όλοι λοιπόν να προσπαθήσουμε να κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε τη δουλειά μας. Όσο καλύτερα. Να βγείτε μπροστά, να διεκδικήσετε, γιατί για να φτάσετε εδώ έχετε σίγουρα δουλέψει, έχετε σίγουρα κουραστεί, έχετε διαβάσει, έχετε αγωνιστεί για να φτάσετε εδώ. Και να το κάνετε και στην κοινωνία. Μετά που θα είστε με κάποια μέλη. Δηλαδή μπείτε στην παραγωγική διαδικασία για να μπορέσουμε να αναδρέψουμε όλα αυτά. Διαφορετικά, να είμαι σίγουροι, εάν καθίσουμε στα δομένα χέρια και δεν κάνουμε τίποτα, θα τα κάνουμε τα παιδιά μας και θα κάνουμε μια χαρά εδώ πέρα. Μείνουν πανεπιστήμια και το ΤΕΗ εδώ πέρα το δικό σας παράδειγμα να κλείσει. Και αυτό που είπε και ο κ. Κουτζότης, μετά από λίγο και με την γνώση που έχετε, μετά από κάποια χρόνια, να έχετε συμβάλει κι εσείς, ώστε να είναι καλύτερο το ΤΕΗ και να μας πείτε και πώς θα είναι η πόλη της Θήβας, και είναι μεγάλη τιμή για την πόλη της Θήβας που έρχεται το ΤΕΗ. Είμαι βέβαιος ότι έχετε και το θεωρητικό και το πρακτικό υπόβαθρο για να αντιμετωπίσετε στη σταδιοδρομία που θα ακολουθήσετε τα προβλήματα που υπάρχουν. Δεν θα πρέπει όμως να ξεχάσετε ότι παίρνετε σε ένα μαραθώνιο. Αυτό σημαίνει ότι και μετά από εδώ θα πρέπει να συνεχίσετε να διαβάζετε, να αγωνιζόσαστε και ποτέ να μην τα βάλετε κάτω. Είναι μια συνεχής, μια διαρκής προσπάθεια. Θα ήθελα και εύχομαι η πόλη που σας φιλοξένει στα ακαδημαϊκά σας χρόνια, αν είναι δυνατόν, και στη συνέχεια να συνδεθεί και μια επιτυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία.